Με το χρόνο να πιέζει ασφυκτικά, ξανάρχισαν σήμερα οι εργασίες επέκτασης του αεροδρομίου Δασκαλογιάννης των Χανίων, οι οποίες είχαν διακοπεί τον περασμένο Ιούνιο από την ανάδοχο εταιρεία Actor λόγω ανεξόφλητων οφειλών που έφταναν τα 2 εκατομμύρια ευρώ. Την περασμένη εβδομάδα είχα πληροφορία από το εργολάβο αλλά και από την Αθήνα ότι είχε εξοφληθεί ένα μέρος των οφειλωμένων ποσών. Οπότε οι εργασίες ήταν προγραμματισμένες να αρχίσουν σήμερα, όπως και πράγματι έγινε, ξεκινάνε και θα συνεχιστούν με εντατικούς ρυθμούς για να κερδιθεί όσο είναι δυνατόν το χαμένο έδαφος. Ωστόσο, η συνέχιση των εργασιών δεν συνεπάγεται ότι το έργο θα υλοποιηθεί χωρίς προβλήματα. Και αυτό γιατί το χρονοδιάγραμμα προβλέπει παράδοση στις 31 Δεκεμβρίου του 2015, πράγμα ανέφικτο σύμφωνα με τον Αερολιμενάρχη Χανίων Σταύρο Καστρινάκη. Αφήκανε περίπου 2 με 3 μήνες και από παλιότερα προβλήματα είχαν χαθεί και άλλοι, οπότε είναι αδύνατο να ολοκληρωθεί το χρονοδιάγραμμα. Δηλαδή συγκεκριμένα ήταν προγραμματισμένο να μας δοθούν κάποιοι χώροι γύρω στο Σεπτέμβριο από τις επεκτάσεις. Αυτό είναι αδύνατο να γίνει και ο Σεπτέμβριος μπορεί να πάει Νοέμβριο ή Δεκέμβριο. Για να παραδοθεί πλήρως το έργο είναι αδύνατον. Οπότε υπάρχει πρόβλημα με τη χρηματοδότηση. Σε συνάντηση της διοίκησης του αεροδρομίου με τον Υπουργό Οικονομίας Γιώργο Σταθάκη, είχε επισημανθεί ο κίνδυνος απώλειας της χρηματοδότησης σε περίπτωση που δεν τηρηθεί το χρονοδιάγραμμα. Μάλιστα, ζητήθηκε παρέμβαση του Υπουργού ώστε το πακέτο της χρηματοδότησης να μεταφερθεί στην επόμενη προγραμματική περίοδο. Εκτιμώ ότι θα το έχει λάβει υπόψη. Δεν έχω κάποια πληροφόρηση ούτε υπηρεσιακά ούτε στον τύπο, αλλά εκτιμώ ότι κάτι θα γίνει. Μέχρι σήμερα έχει ολοκληρωθεί το 70% του συνόλου των εργασιών, οι οποίες συνεχίζονται με εντατικούς ρυθμούς υπό την ασφυκτική πίεση του χρόνου.